Η NASA ετοιμάζεται να γράψει ένα νέο κεφάλαιο στην ιστορία της εξερεύνησης του διαστήματος με την αποστολή Artemis 2, μια αποστολή που θα σπάσει πολλά ρεκόρ. Η Artemis 2 είναι η πρώτη επανδρωμένη αποστολή προς τη Σελήνη μετά από περισσότερα από 50 χρόνια. Η αποστολή φέρνει μαζί της ένα πλήρωμα υψηλού επίπεδου, αποτελούμενο από τον διοικητή Reed Wiseman, τον πιλότο Victor Glover, την ειδικό αποστολών Christina Koch και τον ειδικό Καναδό Jeremy Hansen. Η επιλογή τους δεν είναι τυχαία, καθώς συνδυάζει εμπειρία, τεχνική κατάρτιση και διεθνή συνεργασία. Το πλήρωμα θα εκτοξευθεί από το Kennedy Space Center με τον πύραυλο Space Launch System και θα ταξιδέψει με την κάψουλα Orion. Η αποστολή αναμένεται να διαρκέσει περίπου 10 ημέρες, προσφέροντας πολύτιμα δεδομένα για τις επόμενες φάσεις του προγράμματος Artemis. Η αποστολή Artemis 2 ξεχωρίζει για τα ιστορικά ορόσημα που θα επιτύχει. Νούμερο 1. Η πρώτη γυναίκα που ταξιδεύει προς τη Σελήνη. Η παρουσία της Christina Koch στην αποστολή αποτελεί ένα ιστορικό βήμα, καθώς θα γίνει η πρώτη γυναίκα που θα ταξιδέψει πέρα από τη χαμηλή τροχιά της Γης και θα φτάσει στο σεληνιακό περιβάλλον. Η Koch κατέχει ήδη το ρεκόρ για τη μεγαλύτερη συνεχόμενη παραμονή γυναίκας στο διάστημα, με 328 ημέρες στον Διεθνή Διαστημικό Σταθμό. Στην Artemis 2, ο ρόλος της δεν θα είναι μόνο συμβολικός. Μαζί με τον Hansen, θα είναι από τους πρώτους που θα κινητοποιηθούν μέσα στην κάψουλα μετά την εκτόξευση, ενεργοποιώντας και ρυθμίζοντας κρίσιμα συστήματα υποστήριξης ζωής. Νούμερο 2. Ο πρώτος έγχρωμος αστροναύτης που φτάνει στο σεληνιακό περιβάλλον. Η συμμετοχή του Victor Glover στην αποστολή Artemis 2 δεν αποτελεί απλώς μια προσωπική διάκριση, αλλά ένα ιστορικό ορόσημο για την εκπροσώπηση και τη διαφορετικότητα στην εξερεύνηση του διαστήματος. Ο Glover θα γίνει ο πρώτος έγχρωμος αστροναύτης που ταξιδεύει πέρα από τη χαμηλή τροχιά της Γης και φτάνει στη σεληνιακή τροχιά, κατά τη διάρκεια ενός συγκεκριμένου χρονικού παραθύρου, γνωστού ως Prox-Ops, θα αναλάβει χειροκίνητα τον έλεγχο της κάψουλας Orion, η οποία κατά τα άλλα λειτουργεί αυτόνομα. Αυτή η διαδικασία, που θα πραγματοποιηθεί ενώ το σκάφος βρίσκεται ακόμη σε τροχιά γύρω από τη Γη, θα προσφέρει πολύτιμα δεδομένα για μελλοντικές αποστολές. Νούμερο 3. Ο πρώτος μη Αμερικανός σε αποστολή σεληνιακής τροχιάς. Ο Τζέρεμι Χάνσεν γράφει επίσης ιστορία ως ο πρώτος μη Αμερικανός αστροναύτης που συμμετέχει σε αποστολή προς τη Σελήνη. Η συμμετοχή του αντικατοπτρίζει τη διεθνοποίηση των διαστημικών προγραμμάτων και τη στενή συνεργασία μεταξύ της NASA και της Καναδικής Διαστημικής Υπηρεσίας. Νούμερο 4. Ο γυρεότερος αστροναύτης που φτάνει στη Σελήνη. Ο διοικητής της αποστολής, Reed Wiseman, αναμένεται να καταρρύψει ένα ακόμη ρεκόρ, καθώς θα γίνει ο γυρεότερος άνθρωπος που ταξιδεύει στο σεληνιακό περιβάλλον. Σε ηλικία 50 ετών, ξεπερνά το προηγούμενο ρεκόρ που κατήχε ο Άλαν Σέπαρντ από την αποστολή Απόλλω 14. Η επιλογή αυτή δεν είναι τυχαία, καθώς η NASA φαίνεται να δίνει ιδιαίτερη έμφαση στην εμπειρία και την ωριμότητα των πληρωμάτων της. Νούμερο 5. Το πιο μακρινό ταξίδι ανθρώπου στο διάστημα. Οι αστροναύτες θα φτάσουν περίπου τα 402.000 χιλιόμετρα από τη Γη, καταρρίπτοντας προηγούμενα ρεκόρ και φτάνοντας πιο μακριά από κάθε άλλο άνθρωπο στην ιστορία. Νούμερο 6. Η ταχύτερη επανείσοδος στην ιστορία των διαστημικών αποστολών. Η επιστροφή στη Γη θα είναι εξίσου εντυπωσιακή, καθώς το Orion θα εισέλθει στην ατμόσφαιρα με ταχύτητα που ξεπερνά τα 40.000 χιλιόμετρα την ώρα. Η επιστροφή της NASA στη Σελήνη δεν είναι απλώς μια επανάληψη του παρελθόντος, αλλά μια επένδυση στο μέλλον της ανθρωπότητας στο διάστημα. Η Artemis 2 συνδυάζει τεχνολογία, διεθνή συνεργασία και ιστορικά ορόσημα, αποδεικνύοντας ότι η εξερεύνηση του διαστήματος παραμένει ένας από τους πιο φιλόδοξους και καθοριστικούς στόχους της σύγχρονης εποχής.